a boy, a very strange, enchanted boy. They say he wandered very far, very far over land and sea. A little shy and sad of eye, but very wise was he. And then one day, a magic day, he passed my way. And while we spoke of many things, fools and kings, this he said to me: the greatest thing you'll ever is just to love and be loved in return. Είπες και ένα από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια, Ευρωπαϊότη, να τρίχιας. Εμένα, αγάπη μου. Καλώς μας ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Προτιμένη. Τι ωραία που επέλεξες αυτό. Και ειδικά αυτό το τελευταίο, ότι το καλύτερο πράγμα, το περισσότερο που έχουμε να καταφέρουμε σε αυτή τη ζωή, είναι να καταλάβουμε ότι το σημαντικότερο είναι να αγαπιόμαστε και να αγαπάμε. Τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα είναι περαστικά. Έτσι, Εμιλία, ναι. Πες μας με την πείρα ζωή σου, εσύ. Θα τα πείτε εξαιρετικά στη συνέχεια. Σε ευχαριστούμε. Μας δίνει πάσα. Πάμε. Τέλεια. Ο πιανίστας μας οδηγεί. Ας μας οδηγεί η μουσική πάντα, βρε Παναγιώτη. Έτσι. Εσύ το επιτρέπεις να αγαπιέσαι? Είναι το μόνο που επιδιώκω, νομίζω. Αυτό θέλω, να αγαπιέμαι. Και όσο μπορώ να αγαπάω. Δύσκολο πράγμα. Γιατί πάμε στο τι σημαίνει αγάπη πραγματικά. Τι σημαίνει αγάπη, γιατί πραγματικά? Εύκολα τη λέμε τη λέξη αγαπώ, αλλά τι αντίκρισμα έχει? Και εγώ το ψάχνω, να σου πω την αλήθεια. Σίγουρα είναι μια κατάργηση του εγώ. Σίγουρα είναι η αναφορά στο εσύ ή στο εμείς, ακόμα καλύτερα. Έτσι θες να σε αγαπούν? Έτσι θέλω. Νομίζω ότι έτσι θέλω να με αγαπούν. Και όσο γίνεται λιγότερο κτητικά και εγωιστικά. Να αγαπώ εγώ. Έτσι, δούνε και λαβή να είναι. Έτσι, ναι. Πώς είσαι σε πρόβες? Είμαι σε πρόβες, σε πυρετό προβών, με το Άχα Έρωτα, μια παράσταση αφιέρωμα στο Φεντερίκο Γκαρθία Λόρκα, με τέσσερα πολύ σημαντικά του έργα διασκευασμένα από την Ανά Νικολάου, με υπέροχα τραγούδια Ελλήνων συνθετών που έχουν μελοποιήσει η ποίησή του. Και αγαπώ αυτό το ταξίδι πάρα πολύ. Πότε ξεκινάτε? Πρώτο Θεός, ξεκινάμε από την Πτολεμαίδα, αν δεν απατώμε, 17 Ιουλίου. 17 Ιουλίου, ναι. Τέλεια. Τέλεια. Και θα κάνετε μεγάλη περιοδία, έχω εδώ το και το θα πρόγραμμα. Κάνουμε, θα πάμε σε αρκετά. Είδατε, ναι. Εγώ μάλλον θα σας δω το Σεπτέμβρη στην Αθήνα, γιατί έχετε, ναι, και Κεβριλίσια. Ναι, ναι, στην Αθήνα αρκετές παραστάσεις. Είναι πολύ ωραία αυτή η... πώς να το πω, η πρωτοβουλία που έχει λάβει φέτος το διπεθέτης Κοζάνης και ο διευθυντής του, ο Νίκος Οκέφαλος, να λειτουργήσουν τα θέατρα, να βγούμε έξω, να κάνουμε πράγματα, να έρθει ο κόσμος, να απολαύσει παραστάσεις. Είστε μόνο οι δυο σας με την Άντια, όχι? Όχι, τι λες, είμαστε... Αν μου επιτρέπεις, θα ήθελα να αναφερθώ στους τελεστές. Είναι
πάντα ομαδική δουλειά. Λοιπόν, είπαμε τη διασκευή και τη σκηνοθεσία έχει κάνει η Νανά Νικολάου. Έχω και το σκονάκι μου εδώ το πολύ ωραίο. Οπωσδήποτε, το απαραίτητο. Μία από τους πιο ευγενείς ανθρώπους που έχω γνωρίσει στο χώρο, η Νανά Νικολάου, πρέπει να σου πω. Πολύ γλυκός άνθρωπος. Τα σκηνικά είναι της Μέρης της Σαγκάρη, οι φωτισμοί της Μελίνας της Μάσχα, οι χορογραφίες της Αρετής Μόκαλη, την ενδυματολογική επιμέλεια έχει απομυστεί η Χαρά Τσουβαλά, στις δημόσιες σχέσεις η Κατερίνα Γκριλάκη και παίζουμε η Νάντια Μπουλέ, ο Γιάννης Καλατζόπουλος, η Δήμητρα Στογιάννη, ο Χρήστος Ντόβας, η Πελαγία Αγγελίδου, η Έφη Σισμανίδου, ο Δημήτρης Συνδουκάς. Στο πιάνο έχουμε τον φοβερό Κωνσταντίνο Κοτούλα, γιατί στην παράσταση όπως ακούγονται και τραγούδια. Και στο ρόλο της Μπερνάρντα Άλμπα, που δεν εμφανίζεται επί σκηνής, αλλά ακούμε τη στεντόρια φωνή της που μας ταράζει όλους η Θέμελα, έχουμε την τιμή να μας έχει δανείσει τη φωνή της η Λίδα Πρωτοψάλτη, μεγάλη κυρία αυτή του. Τι ωραία. Αλλά θα τραγουδάτε live εσείς ναι, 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 βεβαίως, βεβαίως. Με την Άντια Μπουλέ, που είστε και οι δύο του musical πολύ αγαπημένοι. Εσύ μας λείπεις. Την επόμενη φορά θα κάνουμε ένα αφιέρωμα. Θα το κάνουμε δύο Νάντιες κι εγώ. Σε είδα πριν και με τη Χαρούλα την Κεφαλά. Έχεις μια προϊστορία στο θέμα musical, πολύ μεγάλη και με τις σπουδές σου στην Αμερική. Mm-hmm. Πώς ονειρευόσουν τότε τα πράγματα? Α, πολύ διαφορετικά. Δηλαδή? Ονειρευόμουν ότι θα κατακτήσω τον κόσμο, ότι θα μιλάνε όλοι για μένα, ότι όλα θα είναι γύρω από μένα. Να εγώ, τεράστιο εγώ. Θαυμάστε με, προσκυνήστε με. Θεέ μου. Αυτό σε ποια ηλικία, πότε έφυγες πήγες Αμερική με την... Στα 24. Στα 24, ναι, εντάξει. Ναι, ναι, εκεί. Έκατσες εκεί πόσο καιρό? Έμεινα 2 χρόνια. Και δούλεψες κιόλας, δεν σπούδασες? Και δούλεψα. Την πρώτη χρονιά έπαιρνα μαθήματα και τη δεύτερη έκανα 3 παραστάσεις που με άφησαν να κάνω γιατί θεωρήθηκαν πρακτικοί στην υποτροφία μου και έτσι μπόρεσα να τις κάνω. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Και πώς πήρες την απόφαση να επιστρέψεις? Δεν την πήρα εγώ, να σου πω την αλήθεια. Είχα πάρει την υποτροφία του Fulbright, η οποία σε αναγκάζει όταν λήξει να επιστρέψεις στη χώρα σου τουλάχιστον για 2 χρόνια. Α, μάλιστα. Και όταν επέστρεψα πια άρχισε να με παίρνει μπάλα με δουλειές εδώ και δεν το αποφάσισα να ξαναφύγω και αυτού και από την αρχή να ξανά. Άρα άνθησε ένας δρόμος προς τα εδώ. Ναι, ναι. Είσαι ικανοποιημένος από αυτό το δρόμο? Πάρα πολύ. Πρέπει να σου πω. Και παρότι προσπάθησα να ξαναφύγω πριν από το 2016, προσπάθησα να πάω Λονδίνο και να δω πώς είναι εκεί τα πράγματα, η εμπειρία μου αυτή με έκανε να συνειδητοποιήσω πόσο πολύ αγαπώ τη ζωή μου στην Ελλάδα, εδώ στην Αθήνα, με τους φίλους μου, με το έμψυχο και το άψυχο περιβάλλον. Αυτό που έχω στη ζωή μου. Μιλούσαμε χθες με τον Εμιλιανό, το Σταματάκι, ναι, όπως είχε δουλέψει στο Λονδίνο. Βέβαια. Και μου έλεγε ότι. Και πολύ επιτυχημένα. Ναι, και μου είπε ότι ο τρόπος που δημιουργούσε εκεί δεν τον ικανοποιούσε. Επιλέγει τον τρόπο που δημιουργεί εδώ πέρα, γιατί έχει άλλη ελευθερία. Ενώ εκεί πρέπει να πας να κολλήσεις σε ένα πλαίσιο και σε ένα σχήμα που έχει φτιαχτεί ήδη για τους ρόλους. Εντάξει, πρέπει να σου πω ότι στη δική μου ιδιοσυγκρασία ταιριάζει πάρα πολύ αυτό το σύστημα πειθαρχίας που υπάρχει. Mm. Γιατί όποτε έχω δουλέψει, είτε στην Αμερική που δούλεψα, είτε εδώ στην Ελλάδα, όποτε είχα εμπειρία ενός ξένου συστήματος, όπως παραδείγματος χάρη στο Priscilla, Queen of the Desert, είχε έρθει όλο το αγγλικό team. Μου αρέσει αυτό, το ότι ο καθένας κοιτάζει τη δουλειά του και ότι τα πράγματα είναι πολύ συγκεκριμένα και εσύ νοιάζεσαι μόνο για το πώς θα αποδώσεις. Ξέρεις, ηρεμεί λίγο το κεφαλάκι σου. Από την άλλη, ναι, το ότι πολλές φορές ξέρεις, θα έχουμε αρκετές γνώμες και θα μπορεί να βγει κάτι καλύτερο, ισχύει εδώ στην Ελλάδα, αλλά μερικές φορές αργεί και να ξημερώσει. Έχεις όμως ως καλλιτεχνική προσωπικότητα κάτι λίγο πιο δυτικό από μόνο του. Δηλαδή, νομίζω ότι. Ναι. Πιο αμερικάνικη κατεύθυνση, πιο του δυτικού musical. Μπορεί, επειδή επηρεασμένος από τις σπουδές μου και από την εμπειρία μου εκεί. Ναι, το οποίο το βλέπεις να μπορεί να λειτουργήσει εδώ πέρα με ελευθερία. Γιατί και εμένα με έχει απασχολήσει πολλές φορές τις θεατρικές μου επιλογές. Mm-hmm. Το ότι αγαπώ πολύ το musical και πώς αυτό με την ελληνικότητά μου συνδέεται. Πολλές φορές με απασχολεί. Έχεις νιώθει ότι εκφράζεις και την ελληνικότητά σου και το δυτικό σου κομμάτι στις δουλειές σου? Σου δίνει την ευκαιρία? Δεν έχω, να σου πω την αλήθεια, δεν έχω αντιληφθεί να έχω ένα τέτοιο διχασμό μέσα μου, δηλαδή τη δική μου σκέψη. Εντάξει. Δικά μου είναι όλα, μην ασχολείσαι. Οπότε. Εγώ δεν, ξέρεις. Όχι, όλα δικά μου. Νιώθω ότι εκφράζομαι όσο καλύτερα μπορώ, απλά. Όπως μπορώ καλύτερα. Και σαφώς έχω υπόψη μου ότι απευθύνομαι σε ελληνικό κοινό. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, δεν θα, σε ένα καμπαρέσο, ας πούμε, δεν θα πάω να παρουσιάσω εντελώς άγνωστα κομμάτια τα οποία, ναι, μεν στο εξωτερικό μπορεί να είναι πολύ γνωστά, αλλά εδώ να μην τα έχει ακούσει κανείς. Γιατί θα βαρεθούν. Η μεγάλη σου αναγνωρισμότητα ήρθε από την τηλεόραση. Ναι, με τα μυστικά της ΕΔΕΜ. Το 2008. Το 8. Ξεκίνησε. Τότε πώς το είχε ζήσει αυτό? Α, το είχα λάβει σαν ένα τεράστιο δώρο που μου γίνεται. Γιατί μου άνοιξε πάρα πολλές πόρτες.
γενικότερα στο επάγγελμά μου, στην καριέρα μου, στο θέατρο, κυρίως να μπορώ να κάνω πράγματα πιο πρωταγωνιστικά ή συμπροταγωνιστικά, να επιλέγομαι για δουλειές που διαφορετικά ίσως να μην είχα την ευκαιρία, αλλά και μου χάρισε ένα πιο, πώς να το πω, στο δρόμο ένα χαμόγελο που μου δινόταν πολύ ελεύθερα, πολύ πιο ελεύθερα από ό,τι παλιότερα. Αυτό είναι ευλογία. Και μου αρέσει, επειδή είμαι κοινωνικός από τη φύση μου, παρότι είμαι αρκετά κλειστός και μοναχικός σαν χαρακτήρας, αλλά έξω στο περιβάλλον θέλω πολύ να επικοινωνώ. Θέλω να περνάω και να λέω καλημέρες, καλησπέρες, να χαμογελάω. Μένουμε και στην ίδια γειτονιά με το. Στον ίδιο δρόμο. Στον ίδιο δρόμο. Λίγες πολυκατοικίες απόσταση. Οπότε σε βλέπω και εκεί με το σκυλάκι που πάτε βόλτα. Πες μου λίγο. Εγώ τη λάβετε εσύ. Πες μου, γιατί μου αρέσει να ρωτά τους ανθρώπους που. Επειδή θέλω να μαθαίνει και ο κόσμος πώς είναι κανείς να έχει ένα κατοικίδιο στο σπίτι. Πω, είναι. Δεν ξέρω, πρέπει να το ζήσεις σαν εμπειρία για να το καταλάβεις. Καταρχήν γίνεται μέλος της οικογένειάς σου απόλυτο. Οικογένεια. Είναι οικογένεια. Είναι ένα μέλος της οικογένειάς σου. Πολύ αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη. Άδολη. Ακόμα και αν τον ευριάσεις, την επόμενη στιγμή θα γυρίσει και θα βγάλει τη γλωσσίτσα του να σε φιλήσει. Δεν ξέρω. Έχω συνδεθεί τρελά με αυτό το ζωντανό. Και το όνομα πολύ. Που επέλεξες να. Μέρλιν. Γιατί είναι ο μάγος της καρδιάς μου. Μέρλιν Μονρόι, Μέρλιν, από το μάγο Μέρλιν. Από το μάγο Μέρλιν. Βασιλιά Αρθούρο. Έγινε. Μόλεν, the wizard. Ωραία. Σε ρωτήσαμε λοιπόν και ποια είναι η αγαπημένη σου καλλιτέχνη. Ναι. Και μας είπες για τη Μαρία Κάλλας. Ναι. Και ξέρω και την αγάπη σου για την όπερα και για το κλασικό τραγούδι. Θέλεις να μας πεις λίγο και γι' αυτό. Πάλι από ματαιοδοξία το παράτησα και αυτό, Βρενάντια. Τι χαζό παιδάκι που ήμουν. Όταν ξεκίνησα τις σπουδές μου στο κλασικό τραγούδι. Με τον αείμνηστο τον Κώστα τον Πασχάλη. Τότε δεν είχε αντιληφθεί ακριβώς τη φωνή μου και με θεώρησε μπάσο. Εγώ τότε δεν ήξερα ακριβώς το ρεπερτόριο του μπάσου. Και από αυτά που ήξερα, έλεγα τι, εγώ τώρα θα κάνω όλο τρίτους, τέταρτους ρόλους, κάτι γέρους και κάτι βασιλιάδες. Όχι, εγώ θέλω πρωταγωνιστή Λύκια. Και λέω, θα πάω στο musical. Και τα παράτησα. Πού να ξέρω. Αλλά αυτή η θεία φωνή με συντροφεύει πάντα και σε λύπες και σε χαρές. Είναι πάντα η επιλογή με την οποία θα μ' αρέσει να επενδύω το soundtrack της ζωής μου. Για να δούμε λίγο ένα βίντεο για τη Μαρία Κάλλας και να το συζητήσουμε μετά. Η Μαρία Κάλλας, γνωστή και ως Λαντιβίνα, υπήρξε από τις σημαντικότερες σοπράνο του 20ου αιώνα. 97 χρόνια μετά τη γέννησή της, εξακολουθεί να μας εμπνέει και να προκαλεί έντονα συναισθήματα σε όσους την απολαμβάνουν μέσα από τα CD, τα DVDs που έχουν εχμαλωτήσει τη φωνή της, που έχει συνδεθεί άμεσα με μια ολόκληρη εποχή. Ασπρόμαυρη, χρυσή. Τι και αν γεννήθηκε στη Νέα Υόρκη, γρήγορα το όνομα Μαρία Κάλλας είχε γίνει επωνυμία που ταξίδεψε την όπερα και την Ελλάδα σε ολόκληρο τον κόσμο. Το ρεπερτόριό της, από κλασικές όπερες μέχρι Μπελίνι και Ροσίνι, Βέρντι και Πουτσίνι, ακόμη και Βάγνερ. Τη θαυμάσαμε ως Μίδια τον Ιούνιο του 1959 στο Covent Garden, Νόρμα του Μπελίνι, Μαρία Κάλλας στο Royal Opera House στο Λονδίνο. Στις συνεντεύξεις της μιλούσε συχνά για τα δύσκολα παιδικά της χρόνια. Ξεκίνησε να τραγουδάει από τα 5 της χρόνια, όταν χώρισαν οι γονείς της, η Μαρία Κάλλας ήρθε στην Ελλάδα για να ζήσει με τη μητέρα της και την αδερφή της. Και να συνεχίσει τις μουσικές της σπουδές. Η δασκάλα της την παρουσίαζε σαν πρότυπο μαθήτριας. Αφοσιωμένη, ασυμβίβαστη, με πάθος για την τέχνη της. Η πρόοδός της ήταν εντυπωσιακή. Μελετούσε 5 με 6 ώρες την ημέρα. Μέσα σε 6 μήνες είχε κατακτήσει τις πιο απαιτητικές άριες του παγκόσμιου ρεπερτορίου. Έκανε τον ντεμπούτο της τον Φεβρουάριο του 1941, ενώ ο πρώτος της πρωταγωνιστικός ρόλος στη σκηνή ήταν ως Τόσκα. Από τις πιο σημαντικές στιγμές της καριέρας της ήταν το 1949 στη Βενετία, όταν της ζητήθηκε να προετοιμαστεί μέσα σε 6 μέρες για έναν καινούριο ρόλο, για να θριαμβεύσει και 2 χρόνια μετά να αποθεωθεί και στη Σκάλα του Μιλάνου. Όλοι οι σημαντικοί σκηνοθέτες ήθελαν να συνεργαστούν με τη Μαρία Κάλλας. Herbert von Karajan, Franco Zeffirelli, Luchino Visconti. Ο τελευταίος είχε πει μάλιστα πως θέλησε να σκηνοθετήσει όπερα μόνο και μόνο επειδή γνώρισε την Κάλλας. Δεχτείτε ό,τι είμαι με χαρά. Μην περιμένετε
ένα θαύμα. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ, δεν ξέρω πώς να σας ικανοποιήσω. Τέλος πάντων. Ο τύπος δεν ήταν πάντοτε προστατευτικός απέναντί της. Το περιοδικό Time είχε δημοσιεύσει μια όχι και τόσο κολακευτική ιστορία για την ευέξαπτη Κάλλας, τη δύσκολη σχέση με τη μητέρα της, τους διαπληκτισμούς με συναδέλφους της. Λίγο μετά, οι φωτογραφίες ντοκουμέντα με τη Μαρία Κάλλας και την εντυπωσιακή απώλεια βάρους συνοδευόντουσαν με αρνητικές κριτικές για την ερμηνεία της, προμηνύοντας το τέλος της καριέρας της. Ο σκηνοθέτης του New York Met είχε πει πως η Μαρία Κάλλας υπήρξε η πιο δύσκολη καλλιτέχνης με την οποία είχε συνεργαστεί. Ακριβώς επειδή υπήρξε ίσως τόσο ευφυής, γιατί ήξερε ακριβώς τι ήθελε και γιατί το ήθελε. Και στην προσωπική της ζωή, η Μαρία Κάλλας, με διάσημους φίλους όπως ο Πίτερ Ο'Τούλ και η Ελίζαμπεθ Τέιλορ, γνώρισε το 1957 τον Αριστοτέλη Ωνάση, ενώ ήταν ακόμη παντρεμένη. Η σχέση τους φωτογραφήθηκε και συζητήθηκε όσο λίγες. Το 1968 ο Αριστοτέλης Ωνάσης άφησε τη Μαρία Κάλλας για την Τζάκι Κένεντι. Το 1969 η Κάλλας υποδίθηκε τη Μίδια σε σκηνοθεσία του Πιέρ Πάολο Παζολίνη. Τα γυρίσματα ήταν τόσο απαιτητικά που λέγεται ότι μια μέρα η Μαρία Κάλλας λιποθύμησε. Λίγο μετά εμφανίστηκε στην Ευρώπη, στην Αμερική, στην Νότια Κορέα, στην Ιαπωνία. Πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής της μόνη στο Παρίσι. Πέθανε στα 54 της χρόνια. Η τέφρα της σκορπίστηκε στο Αιγαίο, όπως ακριβώς ήταν και η επιθυμία της. Μαρία Κάλλας, La Divina, το soundtrack της ζωής της. Τι να πρωτοβούμε τώρα για την Κάλλας, πες μου εσύ. Όταν ο Θεός σε αγγίζει τόσο απλόχερα. Είναι μια ιέρεια, μια ιέρεια. Όχι μόνο του Θεού όμως πράγμα, και εκεί είναι τρόπος που διεκδικούσε. Εννοείται, και όχι μόνο, και η αφοσίωση και η πειθαρχία. Γιατί είναι ακριβώς το παράδειγμα του εξαιρετικά μεγάλου ταλέντου, αλλά στο οποίο έχει πέσει πάρα πολύ δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά στην παραμικρή λεπτομέρεια. Και σε ένα ντοκιμαντέρ που είχα δει, που έλεγε τώρα για τον διευθυντή της Μετροπόλιταν, θυμάμαι. Το Ρούντολφ Μπίνγκ. Ναι, που έλεγε, είχε δημόσιο και έλεγε: δεν είναι τέχνη αυτό που με βάζει να κάνω. Να αλλάζω συνέχεια σε πρωταγωνιστές χωρίς να προλαβαίνουμε να κάνουμε πρόβες. Να κάνω το ίδιο ρεπερτόριο με πέρσι. Βέβαια, γιατί λειτουργούσε ως ηθοποιός. Και αν δεν αποκτούσε τη σχέση με τον συμπαίκτη της, τον συντραγουδιστή της, δεν μπορούσε να αποδώσει όπως ήθελε η γυναίκα. Εσύ το θέμα κλασικό τραγούδι στη ζωή σου τώρα? Μελετώ. Μελετώ. Τα αγαπώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ, είναι η βάση για τα πάντα, νομίζω. Τι ρεπερτόριο, δηλαδή τελικά τι φωνή είσαι? Θεωρώ ότι είμαι ένας βαρύτονος, ψηλός βαρύτονος. Ναι. Και τι ρεπερτόριο? Εκεί στο μετέχνιο. Ρωτήσεις δικές μου τώρα. Τι ρεπερτόριο κάνω? Ελαφρά πράγματα. Ελαφρά. Θα ήθελες κάποια στιγμή? Ναι, αλλά νομίζω την αργά πια. Και τι βρέπει να γίνει, οι τραγουδιστές της όπερας, η φωνή με στόνη, περνάει από περιόδους. Κοίταξε, για να τραγουδήσεις όπερα, για να τραγουδήσω εγώ όπερα, θα χρειαζόμουν 2 χρόνια αποκλειστικά να μελετήσω όπερα, χωρίς να μελετώ τίποτα άλλο, να μην τραγουδά, για να μην φύγει η φωνή από Είσαι άνθρωπος της πειθαρχίας, το έπες και μόνος σου. Το ξέρω, αλλά μετά με τις δουλειές τι κάνεις? Τι θα πει στο Μάκη Τελαπόρτα το χειμώνα που θα σε πάρει, ας πούμε, στην κυρία Επιθεώρηση και πρέπει να τραγουδήσει άλλα πράγματα? Εσύ τι είπες στο Μάκη Τελαπόρτα? Ναι, είπες το ναι. Και εκεί τι θα κάνεις, πότε, με αυτό, Οκτώβρη? Πρώτο Θεός, Νοέμβρη θα ξεκινήσουμε την κυρία Επιθεώρηση στο θέατρο Βέμπου. Τι ωραία. Όλα να πάνε καλά, η κορονοϊό επιτρέποντος. Βεβαίως, όλα καλά. Βέβαια. Θα πάνε. Είναι η Πινελόπη Αναστασοπούλου. Είναι ο Γιάννης Ζουγανέλης, η Πινελόπη Αναστασοπούλου, η Ζέτα Ιδούκα, η Νίνα Ιλοτσάρη. Η Σοφία Ιμουτίδου. Πολύς κόσμος. Και ξέρεις από τώρα τι θα κάνεις ή τι θα... Όχι, εντάξει, θα το φτιάξετε. Αυτό τώρα δούμε. Έχετε τόσα πράγματα, έχεις τόσους πολλά. Να υποδηθείς. Έχει γράψει και ολόκληρο βιβλίο ο Μάκης πάνω σε αυτή στην επιθεώρηση, οπότε νομίζω. Οπότε για το μέλλον πώς ονειρεύεσαι τα πράγματα? Ξέρεις τι, θέλω να έχω μια συνέχεια στη δουλειά μου, ή μια δουλειά να φέρνει την άλλη και να κάνω πράγματα που με ικανοποιούν και να έχω γύρω μου τους αγαπημένους μου ανθρώπους. Δεν ονειρεύομαι κάτι άλλο. Προσωπική ζωή? Σε φαντάζεσαι μόνο, σε φαντάζεσαι με συντροφικότητα, σε φαντάζεσαι... Μόνο. Με φαντάζομαι. Μόνο. Δεν ξέρω αν μπορεί ο άνθρωπος να συμβαδίσει μαζί μου. Φυσικά μπορεί, αλλά... Δεν ξέρω. Για πες μου λίγο πώς το φαντάζεσαι αυτό το μόνο. Είμαι πολύ δύσκολος άνθρωπος. Μου έρχονται κάτι εικόνες σε ένα νησάκι, ένα μικρό σπιτάκι με πολλά βιβλία και καφέ το πρωί την αυγή, γιατί τώρα δεν ξυπνάω ποτέ το πρωί. Αντίθετα από σένα που ξέρω ότι είσαι πρωινός τύπος, εγώ δυστυχώς είμαι μεσημεριανός. Κάπως έτσι. Άρα για περιγράψε μια ιδανική μέρα. Ξυπνάς μεσημεράκι, πού είσαι στη θάλασσα?
Όχι, δεν είμαι τόσο τη θάλασσα. Απλά μου αρέσει το νησί σαν αίσθηση. Είσαι στο νησί, στο σπίτι. Ναι. Μου αρέσουν οι περίπατοι στην εξοχή. Ξυπνάω λοιπόν το πρωί. Θα κάνω τις διατάσεις μου. Ένα 20 λεπτό. Μετά θα πιω τον καφέ μου. Θα μελετήσω αν έχω πρόβα. Θα κάνω τη γυμναστική μου. Θα φάω. Θα πάω στην πρόβα μου. Και ούτω καθεξής. Και το βραδάκι θα γυρίσω, ίσως δω κάποια ταινία, θα βγω έξω με φίλους, κάποιο σινεμά. Απλά πράγματα. Ένα φαγητάκι. Δεν σου λείπει η συντροφικότητα. Όχι. Δεν είναι ανάγκη για σένα. Όχι. Όχι. Νιώθω πλήρης. Νιώθω γεμάτος. Γενικώς η προσωπική μου ζωή δεν ήταν ποτέ πηγή μεγάλης χαράς για μένα. Δεν έλαβα ποτέ πολύ μεγάλη χαρά. Οπότε, ίσως και εγώ να την έχω αποθήσει. Και να πω, δεν με θες εσύ, δεν σε θέλω εγώ τι έκανε. Και είμαι μια χαρά. Αλλά το λέω με πεποίθηση ότι είμαι καλά. Μου είπες πριν ότι είσαι δύσκολος άνθρωπος. Τι εννοείς? Έχω συνηθίσει να είμαι μόνος και αυτό με έχει κάνει έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει ό,τι θέλει, όταν τον θέλει και αν το θέλει. Οπότε, το να συμβιβαστείς με τα θέλω ενός άλλου ανθρώπου θα είναι μια περίοδος δύσκολη. Μια λειτουργία για μένα δύσκολη. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι δύσκολος άνθρωπος. Αυτό είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πια φτιάξει τις συνθήκες με τον τρόπο που τον ικανοποιούν και μπορεί να συνδιαλεγεί με έναν άλλον άνθρωπο στο πλαίσιο της δικής του αυτονομίας. Ιδανικά, ναι. Πρακτικά τι γίνεται. Ναι, θέλω να πω, αυτό δεν είναι πρόβλημα, όπως το βλέπω εγώ απ' έξω, βέβαια. Αλλά νομίζω ότι... Μπορεί, αλλά σε όλα αυτά σου λέω τρώω και τις φρίκες μου που θέλω να είμαι μόνος μου. Δηλαδή, μη με πλησιάζετε, μη μου μιλάτε. Το ξέρει. Έχει πολύ ανάγκη τη μοναχικότητα. Ναι. Αλλά αφού είσαι εντάξει σε αυτό, δεν ανησυχώ. Μα τι. Και άλλωστε πολλά ανατρέπονται. Πολλά λέμε τώρα, και εγώ έχω πει πάρα πολλά πράγματα τα οποία μετά από 2 χρόνια έχουν ανατραπεί εντελώς στη ζωή μου και έχω πει πω εγώ αυτά πίστευα και αυτά θεωρούσα. Οπότε είμαι ανοιχτός. Σου λέω. Απλά αυτά που σου απαντώ τώρα είναι με τα δεδομένα. Τώρα. Τα τωρινά. Με τους φίλους σου, οι σχέσεις σου, γιατί μου τους έβαλες στην ιδανική σου μέρα, όταν σου ζήτησα να το φανταστείς. Έχεις δυνατές φιλίες, έχεις φιλίες σταθερές, έχεις φιλίες. Έχω δυνατές φιλίες. Ειδικά, ας πούμε, με την καλύτερη μου φίλη, την Καρολίνα. Είμαστε φίλοι από την πρώτη γυμνασίου. Α, σχολικά. Έχω βαφτίσει και τον πρώτο της γιο, έχω βοηθήσει και στη βάφτιση του δεύτερου. Και παρότι δεν είναι το κολλητιλίκι το ότι θα μιλήσουμε 5-10 φορές μες τη μέρα ή κάθε μέρα. Μπορεί να κάνουμε και εβδομάδες να μιλήσουμε. Αλλά η ουσία της σχέσης μας είναι πάντα εκεί. Δεν ξεφεύγει ποτέ. Φιλίες μέσα από το χώρο έχεις κάνει? Ελάχιστες. Πολύ λίγες. Να, ο Μάκης είναι μία από τις περιπτώσεις αυτές που ανέφερα πριν, ο Δελαπόρτας. Όχι, λίγες. Άρα κάτσε να δω τι θα σου ευχηθώ εσένα. Για πες. Άρα θα σου ευχηθώ το σπίτι στο οποίο θα μένεις μόνος σου πλήρης και ευτυχής. Αχα. Και με ένα σκυλάκι, δηλαδή. Εντάξει, ή μόνος, αλλά με το Μέρλιν. Σκυλάκι. Ναι, οκ. Okay. Ή τους απογόνους του. Να τρέξει τόσο μακάρι. Και τους απογόνους του. Να έχεις τους ανθρώπους που χρειάζεσαι και που θέλεις όταν τους θέλεις. Και που θα μαλακώνουν τις γωνίες του πλαισίου που έχεις βάλει γύρω σου. Τι ωραία που τα λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν και θέλω να σου πω ότι η τρυφεράδα σου, η τρυφεράδα που βγάζεις πάντα στις αναστροφές, δεν δείχνει έναν άνθρωπο με γωνίες στο πλαίσιο. Ναι. Αλλά αυτό είναι μια ζήτηση που θα κάνουμε στην επόμενη συνέντευξη. Τώρα θέλω την τρυφεράδα σου αυτή να την εκφράσεις στην όμορφη πόλη που θα μας τραγουδήσεις. Με τον Εμιλιανό. Μίκη Θεοδωράκη. Δεν θέλω να κάθεσαι. Είσαι ένα 22χρονο. Αυτή είναι η άλλη μου μεγάλη αγάπη. Ο Μίκης Θεοδωράκης και η μουσική του είναι. Πολύ, είναι τεράστια αγάπη μου και συνεχίζεται πάντα η συνεργασία μου με τη Λαϊκή Ορχήστρα Μίκης Θεοδωράκης. Έχουμε και μέσα στο καλοκαίρι κάποιες συναυλίες και από Σεπτέμβριο. Τι ωραία, με το καλό. Βεβαίως, μακάρι να πάνε όλα καλά. Και αυτό είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια σε ποίηση του Γιάννη Θεοδωράκη. Μίλιανε.
φωνές μουσικές. Απέραντοι δρόμοι, κλεμμένες ματιές. Χρυσίζει χέρια σπαρμένα, βουνά και για πια πελάγι απλωμένα. Τα παράθυρα κλείσαν, η νύχτα έπεσε, οι δρόμοι χάθηκαν. Παναγιώτη, σε χίλια ευχαριστώ. Εγώ για την υπέροχη φιλοξενία. Θα έρθουμε να σε απολαύσουμε και συναυλίες. Θα την αρχίσουμε να μιλήσουμε. Πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Θα σε δω στο Χαλάνδρι σε λίγο. Έγινε. Γεια πολλά.